Τμήματάρχης Πυροβολικού Αλεξίου Ευάγγελος. Έχω το γενικό πρόσταγμα. Σας αναφέρω, κύριε Υπουργέ, πέρας παρελάσεων. Είμαστε ένας λαός που είναι δεμένος με την ιστορία. Το όχι του λαού μας και η μεγαλειώδης εθνική αντίσταση μας δείχνει και ένα δρόμο μέσα στις σημερινές συνθήκες όπου η Ελλάδα δικαιούται να επιδιώκει τα δικαιώματά της και συγχρόνως όλοι είμαστε υποχρεωμένοι να στηρίξουμε τα συμφέροντα της τριπτικής πλειοψηφίας του ελληνικού λαού. Ας μην ξεχελαστεί κανένας. Η δύσκολη κατάσταση στην οποία βρισκόμαστε σε τίποτα δεν μας κάνει να κάνουμε ούτε ένα βήμα πίσω από όσα δικαιούται ο λαός μας και ιδιαίτερα οι φτωχότεροι και από όσα δικαιούται η ίδια η χώρα μας. Με αυτόν τον τρόπο θα συνεχίσουμε και με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσουμε να φτιάξουμε μια ειρηνική και δημοκρατική ζωή και για μας και για τα παιδιά μας. Τα όχι μας και τα θέλω μας στο τέλος θα τριαμβεύσουν. Κύριε Υπουργέ, εξετάζει η κυβέρνηση ένα ενδεχόμενο άνοιγμα των χερσαίων συνόρων από τον Εύρο για την διέλευση των μεταναστών? Και θα συνεργαστείτε με την Τουρκία πάνω σε αυτό το θέμα? Για μας το βασικό ζήτημα είναι να ελεγχθούν οι προσφυγικές ροές, επιδεικνύοντας την αποφασιστικότητά μας για τα δικαιώματά μας, αλλά και συγχρόνως την ανθρωπιά μας. Εμείς θεωρούμε ότι έχουν γίνει βήματα και σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, τα οποία προλέγαμε ως αναγκαστικά, αλλά πρέπει να γίνουν πολύ περισσότερα. Επανειλημμένα λέμε ότι το θέμα δεν μπορεί να εξετάζεται μόνο στο επίπεδο του διαδρόμου, αλλά και εκεί που είναι η πόρτα. Αυτό αφορά τις προσφυγικές ροές. Άρα και η Τουρκία πρέπει να συμμετάσχει. Άλλο όμως συνεργασία, άλλο κοινές περιπολίες και προβλήματα σε σχέση με τα κυριαρχικά μας δικαιώματα. Έχουμε ακούσει από τον συνάδελφο στον κύριο Μουζάνη ότι το κόμμα Καταστατικής Πολιτικής να μιλά και να σκέφτεται την κυβέρνηση ακόμα και το άνοιγμα ενός μέρους του φράχτη προκειμένου να βιώνουν στην καθημερινότητα αυτά τα τραγικά περιστατικά στη θάλασσα με πάρα πολλούς νεκρούς μετανάστες. Όλα τα ζητήματα είναι ζητήματα κοινής διαχείρισης σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν θέλουμε να πληρώσει η Ελλάδα τα λάθη που έγιναν στη Μέση Ανατολή από άλλους. Και σε αυτή την κατεύθυνση θα δουλέψουμε. Όπως ξέρετε, στην τελευταία άτυπη σύσκεψη των αρχηγών των κρατών, εμείς απορρίψαμε 3 επικίνδυνες, θα έλεγα, προτάσεις και αυτό που θέλουμε είναι να συμβάλλει η Ελλάδα, αλλά και οι άλλες χώρες της Ευρώπης, στην επίλυση του προσφυγικού ζητήματος και όλοι μαζί να συμβάλλουμε στην ειρήνη στη Μέση Ανατολή. Γιατί το ζήτημα δεν θα λυθεί ποτέ αν δεν υπάρξει εκεί ειρήνη και δημοκρατία. Really nice, really nice. And we feel like home here. The culture is so beautiful here. It's exactly the same our culture. And that's why we feel that we are in our home. And the joy, yes. I've been in all the kind of the European place, but it's not like it. It's different. So that's why we like it here. Yes, it's an honor, and it's an honor to be. Yes, it's an honor to be with your army and to be in your city also. Paragalo. And this is our major from the artillery. And this is the captain.